Λοιπόν, έχουμε επιστρέψει κοντά σας. Είναι η ώρα 12 παρά 5. Καλωσορίζω κοντά μας την κυρία Μαρία Σπυράκη, γνωριμία από τα παλιά η Μαρία Σπυράκη, η οποία άφησε πίσω της τη δημοσιογραφία και αποφάσισε να κατέβει για την Ευρωβουλή. Και θέλω να σου ανακοινώσω ότι θα βάλω στο επίσημο site μου μια φωτογραφία από τότε που ήμασταν νεότερες και ωραιότερες, για να μας θυμούνται όλοι. Έχεις κρατήσει φωτογραφία από εκείνα τα χρόνια του ρεπορτάζ του. Πολύ. Θυμάστε τι αποστολές εκείνα? Ήταν πάρα πολύ ωραίες. Πριν από πόσα χρόνια? Νομίζω 20 και κάτι. 20 και κάτι. Μην πεις άλλα. Ίδιες είμαστε. Μην πεις άλλα. Ίδιες είμαστε, μη σου πω και καλύτερες τώρα. Κύριε Χουντή, γεια σας. Συγγνώμη που έχω πιάσει εδώ το μονόταρμα, αλλά η Μαρία είναι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι και εγώ που είστε εδώ κοντά μας. Ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ ο κύριος Χουντής. Η κυρία Σπυράκη είναι υποψήφια με τη Νέα Δημοκρατία. Είναι κάτι που δεν το είπα αυτό. Και καλή επιτυχία ευχόμαστε και στον κύριο Χουντή και στον κύριο Βερνίκο, που είναι επίσης εδώ κοντά μας από την Ελιά. Καλημέρα και σε εσάς, κύριε Βερνίκο. Υποψήφιος Ευρωβουλευτής και ο κύριος Βερνίκος. Τρεις υποψήφοι λοιπόν σήμερα κοντά μας. Κύριε Βερνίκο. Λοιπόν, η πραγματικότητα είναι ότι το χρέος το σημερινό δεν έχει καμία σχέση με το χρέος πριν 3-4 χρόνια. Έχει τελείως άλλη διάρκεια, έχει τελείως άλλα επιτόκια. Πράγματι είναι πολύ πιο βιώσιμο και αυτό φαίνεται και από τη σημερινή επιτυχία που έγινε με αυτή την έκδοση αυτού του ομολόγου. Είναι σίγουρα ένα θετικό βήμα. Είναι ένα πρώτο βήμα σε μια πορεία που κατά την άποψή μου θα κρατήσει περίπου 1,5 χρόνο μέχρι να σταθεροποιηθούμε μέσα στις αγορές και είναι και ένα απαραίτητο βήμα για να ξεκινήσει η κανονική χρηματοδότηση της ελληνικής οικονομίας. Αυτό είναι το κυριότερο. Και εγώ εκπροσωπώ τον τουρισμό και την ναυτιλία, που πιστεύω ότι είναι η ατμομηχανή της ανάπτυξης, γιατί πρέπει από εδώ και πέρα να κοιτάξουμε πώς θα δημιουργηθούν θέσεις απασχόλησης, πώς θα ξεπεράσουμε τα μέχρι χθες προβλήματα και θα έχουμε μια οικονομία παραγωγική. Το πώς οι παραγωγικοί τομείς εκπροσωπούνται στην Ευρώπη και που λαμβάνονται σοβαρότατες αποφάσεις και που αφορούν και τη χώρα μας. Και στα πλαίσια αυτά πιστεύω ότι η κρίση ανέδειξε ότι ο τουρισμός είναι η ατμομηχανή της οικονομίας μας, ότι το 42% των νέων θέσεων απασχόλησης θα δημιουργηθούν από τον τουρισμό και ότι για να γίνουν αυτά τα πράγματα και για να γίνονται περίπου 3 δισεκατομμύρια το χρόνο επενδύσεις στον τουρισμό, είναι απαραίτητο να λειτουργήσει η οικονομία. Και σήμερα είναι ένα πρώτο βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Κύριε Βερνίκο. Ωραία, μπορώ να πω κι εγώ κάτι. Να ακούσουμε λίγο και την άποψη του κύριου Βερνίκου και θα σας δώσω συνολικά το λόγο αμέσως μετά. Και στο αυτά που λέει ο κύριος Βενιζέλος και σε αυτά που λέει η κυρία Σπυράκη και εν πάση περιπτώσει στο διάλογο. Η επίθεση είναι κατά του ΣΥΡΙΖΑ που λέει και ακόμη για έναν μονόλογο συνεχώς αυτή το εξοραϊσμένο. Εντάξει, εσείς ό,τι. Εσείς θα απαντήσετε και εσείς. Μια κουβέντα θα παρακαλώ. Ισχυρίζομαι χωρίς πολύπλοκα νούμερα ότι αυτό που συμβαίνει είναι ένα ακόμα βήμα για να αποκατασταθεί ρευστότητα. Αυτό που έχει ανάγκη η οικονομία είναι ρευστότητα. Και μόνο μέσα από τέτοια εργαλεία και τέτοιες κινήσεις μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Και που πρέπει να συνεχιστούν. Είναι μια περίοδος 1,5 έτους που έχουμε μπροστά μας, προκειμένου να βάλουμε την οικονομία μας μπροστά και να πάρει μπρος η πραγματική οικονομία. Και στον κύριο Βερνίκο θα έρθω για να δούμε τι γίνεται και από εδώ και στο εξής πια. Συνολικά, κύριε Βερνίκο, θα σας παρακαλούσα, γιατί μέχρι χθες, όπως συζητούσαμε κιόλας, το πρωτογενές πλεόνασμα ήταν ένα ατού στα χέρια της κυβέρνησης προκειμένου να ξεκινήσει μια συμφέρουσα κουβέντα για τη χώρα μας όσον αφορά το κούρεμα του χρέους ή την επιμήκυνσή του, την επιμήκυνση της αποπληρωμής του. Τώρα ξαφνικά το χρέος ακούσαμε ότι είναι βιώσιμο. Κοιτάξτε, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Μην μπλέκουμε την κίνηση αυτή που έγινε τώρα στις αγορές, το οποίο είναι πουδενή λόγο, δεν μπορεί να χαρακτηριστεί η κίνηση πανικού που ελέγχθηκε. Δηλαδή, παίρνει χρήματα και σου λένε ότι τα παίρνει λόγω πανικού, δεν είναι έτσι. Είναι ένα απαραίτητο βήμα. Με το χρέος, το οποίο είναι μια άλλη συζήτηση. Δηλαδή, το αν το παγκόσμιο χρέος που είναι 3 εκατομμύρια κάποτε θα πληρωθεί ή δεν θα πληρωθεί και ποια είναι τα στατικά του στοιχεία, είναι μια συζήτηση που λίγο πολύ μας προσανατολίζει αυτή τη στιγμή. Αυτό που είναι σήμερα το σημαντικό είναι να πάρει μπρος η οικονομία. Και επανέρχομαι και λέω: η οικονομία θα πάρει μπρος. Αυτό που θα αισθανθεί ο καθένας είναι ότι θα αρχίσει να υπάρχει ρευστότητα και να υπάρχει το χρηματάκι στην τσέπη να μπαίνει. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να γίνουν ακόμα μια σειρά από πράγματα. Προσωπικά δεν υποστηρίζω ότι η ατμομηχανή έχει σχέση με τον τουρισμό και την ναυτιλία. Και θέλω να εκπροσωπηθεί σωστά και στην Ευρώπη, όπου εκεί λαμβάνονται αποφάσεις. Και φυσικά η συνολική πρόταση που υπάρχει δικιά μας είναι τελείως διαφορετική από τη συνολική οικονομική πρόταση που έχουν άλλες ευρωπαϊκές ομάδες. Εγώ ισχυρίζομαι ότι οι δικές μας προτάσεις είναι αυτές που δείχνουν το καλύτερο μέλλον, την ανάπτυξη μαζί με μια κοινωνική συνοχή και μπορούν να λύσουν το μεγάλο πρόβλημα. Πώς έχεις μια ανταγωνιστική οικονομία και συγχρόνως διατηρείς το κοινωνικό σου κράτος. Αυτό είναι το κεντρικό πρόβλημα σήμερα στην Ευρώπη και πώς δημιουργείς θέσεις απασχόλησης.
Όλα τα άλλα είναι τεχνικά θέματα, δεν μπορεί να τα καταλάβει ο μέσος άνθρωπος και δόξα ο Θεός έχουμε μεγάλο χρονικό διάστημα μπροστά μας για να δούμε τι θα γίνει. Σημασία έχει το τώρα όμως και το τώρα πρέπει να αποκατασταθεί η ρευστότητα. Κυρία Σπυράκη, πέρασε τα καβριανά δίκαρνα, σας αρέσουν τα λογοτεχνικά της πολιτικής και επομένως δεν μπορώ να παρά να της ευχηθώ και να ευχηθώ προσωπικά και στον κύριο Βενίκο. Κάθε επιτυχία είναι δύσκολη υπόθεση, πολιτικά βεβαίως. Εγώ αυτό που θέλω και επιθυμώ είναι να υπερψηφιστεί το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Και εγώ θέλω να υπερψηφιστεί και προσωπικά το Σταυρό για να εκπροσωπήσω τον τουρισμό και την ναυτιλία στην Ευρωβουλή, γιατί εκεί πέρα λαμβάνονται πολύ σοβαρές αποφάσεις που αφορούν τη χώρα. Λοιπόν, εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους. Να είστε καλά και σας ευχαριστώ που ήρθατε.